Και δεν μου λες εσύ ρε ψευτόμαγκα που κάνεις bullying στα παιδάκια, γιατί μάγκας δεν είσαι. Μάγκας ξέρεις τι σημαίνει, όπως έλεγε και ο Ζαμπέτας, μάγκας είναι ένα σούπερ κύριος. Θα μεγαλώνω εγώ λοιπόν το γιο μου, την κόρη μου, από βρέφος, με κάθε στέρηση, με οτιδήποτε για να τα μεγαλώσω εγώ σωστά άτομα στην κοινωνία, έτσι, να έχουν μια φυσιολογική ζωή, για να έρθει μια μέρα ας πούμε στο σχολείο και να μου το κάνεις εσύ bullying. Εσύ τώρα τι θεωρείσαι, για πες μου, γιατί εγώ ξέρω πολύ καλά τι είσαι. Είσαι ένα φοβισμένο τσογλανάκι, ένα αδύναμο παλικαράκι είσαι. Γιατί αν ήσουν δυνατός φίλε μου, θα έξεις ότι ο δυνατός πάντα προστατεύει τους αδύναμους. Εντάξει, εσύ είσαι ένα αδύναμο παιδάκι που λογικά έχεις ψυχολογικά και πολύ πιθανώς έχουν φερθεί παρόμοια. Γι' αυτό να ξέρεις δεν είσαι τίποτα, είσαι ένα μηδενικό από τη στιγμή που ξηγέσαι έτσι. Άμα θες να είσαι κάτι στη ζωή σου πραγματικά και να μην χασκογελάτε με τους φίλους σου επειδή πειράζει τα παιδάκια τα άλλα, άμα θες να είσαι κάτι πραγματικά, γίνε ο δυνατός που προστατεύει τους άλλους.